αγαπώνε αυτή την πόλη. Αισθάνομαι, μπορεί να μην έχω γεννηθεί εδώ, αλλά αισθάνομαι ότι είμαι κριτικός. Σίγουρα τα τελευταία χρόνια, από τη στιγμή που η Κρήτη, το Ηράκλειο, έχει ομάδα στην Α1, όπως είναι ο Όφη, οπωσδήποτε έχει ανεβάσει πάρα πολύ τον πήχη του βόλεϊ στο νησί. Ναι, βέβαια, βέβαια. Και ο Όφη βέβαια στηρίζεται σε έναν υπέροχο παράγοντα, θα έλεγα, ο οποίος χαλάει πολύ χρόνο και χρήμα για να υπάρχει αυτή η ομάδα σε αυτή την κατηγορία. Και από ό,τι φαίνεται, χρόνο με το χρόνο παίρνει καλύτερη θέση και εύχομαι να παραμείνει μόνιμα, να είναι μόνιμα στην κατηγορία και κάποια στιγμή, γιατί όχι, να διεκδικήσει και το κάτι παραπάνω εκτός από τη συμμετοχή μόνο στην Α1. Και βεβαίως το γυναικείο βόλεϊ, μιας και εδώ σήμερα ήθελα να μιλήσουμε για γυναικείο βόλεϊ, και από τις ομάδες του Ηρακλείου και από του Ρεθύμνου και από τα Χανιά, η προσπάθεια που γίνεται είναι σημαντική. Έχουν βγει πολλά ταλέντα τα τελευταία χρόνια και έχουν εκπροσωπήσει, την Κρήτη σε εθνικές ομάδες κορίτσια από την Κρήτη. Ναι, ναι, υπάρχει πράγματι μια πλούσια συμμετοχή στα εθνικά συγκροτήματα, κυρίως στις αναπτυξιακές ηλικίες, όχι μόνο στο βόλεϊ αλλά και στο beach volley, θα έλεγα. Και αυτή την προσπάθεια είναι που σας λέω ότι εμείς τιμούμε, γι' αυτό και έχουμε μόνιμα αποσπασμένο προπονητή εδώ. Έχουμε πολλούς περιφερειακούς προπονητές στην Κρήτη γενικότερα και έρχονται οι προπονητές μας, οι υπεύθυνοι για τις εθνικές ομάδες, συχνά πυκνά επισκέπτονται το νησί. Και μάλιστα, δεν σας το κρύβω, την περασμένη εβδομάδα ήταν όλο το επιτελείο εδώ για να δει τα αγόρια και τα κορίτσια που είναι επιλεγμένα για τις προεθνικές ομάδες. Και κάτι τελευταίο, να περιμένουμε πέρα από αυτό το Final Four κάτι έξτρα από την Ομοσπονδία για την Κρήτη, μιας και σίγουρα την αγαπάτε και λόγω της καταγωγής σας, μπορούμε να περιμένουμε κάτι μέσα στο επόμενο χρονικό διάστημα? Δεν ξέρω για φέτο, για τη χρονιά που διανύμουν το 22, αλλά κάτι σκεφτόμαστε για το 23, κάτι σκεφτόμαστε να δούμε. Δεν μπορώ από τώρα να πω ακριβώς το τι, γιατί όλα... για όλα παίζει ρόλο το οικονομικό. Δεν ξέρω σε τι κατάσταση θα βρίσκεται η Ομοσπονδία μας του χρόνου στα οικονομικά. Οπότε κατά τον Οκτώβριο που γίνεται ο προϋπολογισμός κάθε Οκτώβριο για το επόμενο έτος, ίσως να φέρουμε κάτι ίσως ακόμη καλύτερο. Δηλαδή, ποιο είναι το καλύτερο? Να φέρουμε μια διοργάνωση εθνικής ομάδας ανδρών ή γυναικών.